Και εσύ στο τζόι τους, αν θέλετε να το ταξιδέψετε στην χώρα και η αλήθεια είναι πως υπάρχουν πάρα πολλά μυστικά μέρη στην Σεούλ. Γενικά, σαν λαός, μας αρέσει πάρα πολύ να κάνουμε trendy συγκεκριμένες περιοχές. Τρεις από τις αγαπημένες μου είναι οι εξής. Η πρώτη περιοχή λέγεται Τσογνού 3. Είναι ένας δρόμος που λέγεται Ποτσακόρι, το οποίο το βράδυ, όπου στείλουμε τραπεζάκια έξω στο δρόμο και παραγγέλνουμε μεζέ, ποτά και πίνουμε. Και συνήθως όταν οι άνθρωποι χαλαρώνουν πολύ, μιλάνε ο ένας μεταξύ τους και γνωρίζουμε Κορεάτες μεταξύ μας. Η δεύτερη περιοχή που μου αρέσει πάρα πολύ λέγεται Μουλέ. Είναι μια περιοχή η οποία είναι αρκετά άγρια, θα έλεγα, επειδή είναι ένα τετράγωνο όπου υπάρχουν εργοστάσια μικρά και επισκευές αυτοκινήτων, τα οποία έχουν ανακαινήσει το εσωτερικό τους και τα έχουν κάνει μπαράκια, καφετέριες, εστιατόρια και είναι έτσι μια πάρα πολύ ωραία περιοχή να πας το βράδυ. Και μια τρίτη περιοχή, η οποία είναι trendy τώρα, είναι ένας πολύ ωραίος δρόμος δίπλα από το παραδοσιακό τοίχο, όπου υπάρχουν καφετέριες και μπαράκια και κάθονται οι άνθρωποι έξω και πίνουν ποτά και καφέ και είναι έτσι πολύ ωραίο δρομάκι για να κάνεις και μια ωραία βόλτα.